Εάν σας αρέσουν τα βίντεο μας, μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι μας, κάνοντας ένα subscribe και like, για να σας έρχονται οι τελευταίες ειδοποιήσεις. Η υπόθεση για την δολοφονία του Στεφανή ανοίγει και πάλι για τα καλά, μόλις ο Αμερικάνος πει ότι τελικά δεν σκότωσε αυτός τον Στεφανή. Λίγο πριν χάσει την ζωή του στην φυλακή, θα ομολογήσει πως δεν έκανε αυτός τον φόνο. Εν τω μεταξύ στο τμήμα γυρνάει και πάλι ο Μύρωνας, και με τον Αντώνη δίπλα του θα βρει στοιχεία που ενοχοποιούν τον Μαθιό για την δολοφονία του Στεφανή. Είναι αρκετά όμως για να τον βάλει στην φυλακή. Σε σύγκριση με τον Αστέρι, ο Μαθιός δεν έχει ελαφρυντικά, οπότε αν μπει στην φυλακή δεν θα βγει τόσο εύκολα. Οι ισορροπίες είναι λεπτές για τον σεναριογράφο της σειράς, και δεν γίνεται να συνεχίσει η σειρά χωρίς τον Μαθιό. Επίσης, οι σεναριογράφοι σκέφτονται ότι είδαμε ήδη τον Αστέρι μέσα στην φυλακή για αρκετά επεισόδια, και ίσως αν προβάλλουν το ίδιο και με τον Μαθιό του έργου να κάνει κοιλιά. Ο Μανώλης που τόσο καιρό είχε λουφάξει και δεν είπε τίποτα, τώρα βρήκε το θάρρος και θέλει να μιλήσει και να τα αποκαλύψει όλα. Δεν του αρέσει ο τρόπος που συμπεριφέρεται ο Μαθιός, και ψάχνει να βρει τον τρόπο να τον τιμωρήσει χωρίς να πληγώσει τον Νικηφόρο. Φίλες και φίλοι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.